Έχουμε τα πρωτάκια μας. Δημιουργήσαμε ένα νέο γήπεδο 5x5 και τώρα να κατασκευάσουμε για το πλέον ασφαλές γήπεδο μπάσκετ. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα η σημερινή και γι' αυτό επέλεξα να βρεθώ δίπλα σας. Στηρίζουμε όλους τους γονείς, δίνοντας έμφαση στην πρώτη τάξη του δημοτικού. Γι' αυτό τον λόγο παρέχουμε βάουτσερ οικονομικής ενίσχυσης 30 ευρώ και να γίνει ένα πρότυπο σχολείο. Δεν θέλω να πω κολέγιο, γιατί το έχουμε συνδέσει με τα ιδιωτικά. Θα είμαστε καλύτερο από τα ιδιωτικά, το δεσμεύομαι και αυτό θα γίνει πράξη. Να είστε καλά, καλή σχολική χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ και εσείς καλή δύναμη και ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Σήμερα μπορείτε να απολαύσετε ένα ολοκαίνουργιο, απολύτως ασφαλές νέο γήπεδο στο οποίο βρίσκεστε εσείς, το οποίο άμεσα μελετήσαμε και εφαρμόσαμε, όπως επίσης αντικαταστήσαμε τις μπασκέτες και όπως επίσης αντικαταστήσαμε όλες τις τουαλέτες σε όλα τα σχολεία για να έχουμε τα παιδιά μας ασφαλεία και υγιεινή. Είστε καλά, εύχομαι καλή σχολική χρονιά, υγεία και χαμόγελα. Ο Δήμος Λυκόβρης Πεύκης θα βρίσκεται συνέχεια δίπλα στον τομέα της παιδείας.